Πολλοί είναι οι άνθρωποι που ονειρεύονται να κερδίσουν το λαχείο, το Joker ή το γνωστό Powerball της Αμερικής, όμως θα έπρεπε να είναι λίγο πιο προσεκτικοί ως προς το τι ονειρεύονται. Δεν είναι ασυνήθιστο οι νικητές των λαχείων να καταλήγουν με τίποτα άλλο εκτός από κατεστραμμένες φιλίες, διαλυμένους γάμους, άδειους τραπεζικούς λογαριασμούς και πολλά χειρότερα. Το να κερδίζεις το λαχείο μοιάζει με ένα όνειρο που γίνεται πραγματικό μέχρι ότου τα χρήματα φέρουν άπλιστους και ζηλόφθονους φίλους και συγγενείς, απατεώνες αλλά και φιλανθρωπικές οργανώσεις που από το πουθενά σου ζητούν οικονομική στήριξη. Οι ανόητες και απερίσκεπτες δαπάνες, τα δώρα, τα πάρτι και τα τυχερά παιχνίδια αφήνουν πολλούς νικητές λαχείων απένταρους. Σε αυτό το βίντεο λοιπόν θα δούμε 10 ανόητους νικητές λαχείων που έχασαν όλα τα χρήματα. Προτού προχωρήσουμε στο βίντεο, σιγουρευτείτε ότι έχετε κάνει εγγραφή στο κανάλι πατώντας και το καμπανάκι για να μην χάνετε κανένα από τα επόμενα. Jack Whittaker. Ο ιδιοκτήτης κατασκευαστικής εταιρείας Jack Whittaker είχε το πιο μαγικό χριστουγεννιάτικο πρωί το 2002 όταν ξύπνησε για να ανακαλύψει ότι είχε μόλις κερδίσει το Powerball, καθιστώντας τον κατά $315 εκατομμύρια πλουσιότερο μέσα σε μία νύχτα. Ο Whittaker έγινε διάσημος μέσα σε μία στιγμή στα 55 όταν διεκδίκησε το μέχρι τότε μεγαλύτερο jackpot λοταρίας στον ΗΠΑ. Επέλεξε την εφάπαξ πληρωμή των $113,4 εκατομμυρίων μετά από φόρους και πέταξε στη Νέα Υόρκη με την οικογένειά του με ιδιωτικό τζετ για να εμφανιστεί σε τηλεοπτικές πρωινές εκπομπές. Όντας θρησκευόμενος άνθρωπος, έδωσε $15 εκατομμύρια για να χτίσει 2 εκκλησίες. Ίδρυσε το ίδρυμα Jack Whittaker, το οποίο έστελνε επιταγές για την κάλυψη πληρωμών αυτοκινήτων, σπιτιών και άλλων εξόδων ανθρώπων απλώς και μόνο επειδή το ζητούσαν. Μέχρι το 2007 τα περισσότερα χρήματα είχαν χαθεί. Η κατασκευαστική εταιρεία του Whittaker πλημμύρισε με αγωγές και η εγγονή του εθίστηκε στα ναρκωτικά και πέθανε μυστηριωδώς. Το 2016 το σπίτι του στη Βιρτζίνια πήρε φωτιά. Ο ίδιος και η σύζυγός του δήλωσαν ότι αν μπορούσαν να επιστρέψουν στο παρελθόν θα έσκιζαν το τυχερό δελτίο. Ο Whittaker πέθανε το 2020 σε ηλικία 72 ετών. Χρόνια νωρίτερα είπε στο Associated Press «Ο κόσμος θα με θυμάται ως ο τρελός που κέρδισε το λαχείο». Κάλι Ρότζερς. Ο νεότερος νικητής λαχείου της Βρετανίας, η Κάλι Ρότζερς, κέρδισε 2 εκατομμύρια λίρες ή σχεδόν $3 εκατομμύρια στο εθνικό λαχείο της Αγγλίας όταν ήταν μόλις 16 ετών το 2003. Την περίοδο που κέρδισε το λαχείο έβγαζε $5,5 την ώρα. Εκείνη την εποχή ορκίστηκε να συμπεριφερθεί υπεύθυνα ως προς τη διαχείριση των χρημάτων της. Αλλά όπως κάνουν συχνά οι έφηβοι, η Ρότζερς άλλαξε γρήγορα τη γνώμη της και άρχισε να τα ξοδεύει. Πολύ απλά σπατάλησε τα χρήματα σε σπίτια και διακοπές. Ακόμα αποκάλυψε αργότερα ότι είχε εξοδέψει περίπου $380.000 σε κοκαίνη. Ξαφνικά έγινα τοπική celebrity και οι άνθρωποι έρχονταν σε μένα σε pub σαν να ήταν οι καλύτεροι μου φίλοι και ένιωθα πίεση να τους αγοράζω όλα τα ποτά. Δεν ήξερα ποιον να εμπιστευτώ, είπε η Κάλι το 2013. Έδινε δάνεια έως και 13.000 λιρών σε μακρινούς συγγενείς, τα οποία φυσικά δεν πήρε ποτέ πίσω. Η Ρότζερς έχει πει επίσης ότι στοχεύτηκε από ανθρώπους που προσποιήθηκαν ότι ήταν φίλοι της μόνο για να ρουφήξουν από τα χρήματά της. Λίγα χρόνια αργότερα, με 2 απόπειρες αυτοκτονίας ενδιάμεσα, η Ρότζερς είναι ανήπανδρη μητέρα 4 παιδιών. Κάποια στιγμή εργαζόταν ως οικιακή βοηθός για να συντηρήσει τον εαυτό της και την οικογένειά της, αλλά και για να πληρώσει τα χρέη που προκλήθηκαν από τις αλόγιστες δαπάνες της. Όταν ρωτήθηκε τι της έχει απομείνει από το έπαθλο του jackpot, η Ρότζερς είπε ότι της απέμεινε ένα ακίνητο το οποίο είχε αγοράσει για τους παππούδες της και πολλά μαθήματα ζωής. James Hayes. Ο φρουρός ασφαλείας James Hayes ολοκλήρωσε τη βάρδιά του στο νεκροταφείο και πήγε στο κρεβάτι του στις 4:30 το πρωί. Όφιλε χρήματα στην εφορία, δεν είχε πάει διακοπές εδώ και χρόνια και το αγαπημένο του Chevrolet Camaro αυτοκίνητο του 1968 χρειαζόταν επισκευή. Λίγες ώρες αργότερα η γιαγιά του τον ξυπνάει με ένα τηλεφώνημα που θα του αλλάξει τη ζωή. Το προηγούμενο βράδυ, ο Hayes είχε αγοράσει ένα δελτίο για το Super Lotto της Καλιφόρνια σε ένα βενζινάδικο και οι αριθμοί του τέριαζαν με το jackpot των $19 εκατομμυρίων.
Μιλώντας στους LA Times, ο εκστασιασμένος Hayes είπε ότι σχεδίαζε να αγοράσει ένα καινούριο σπίτι, ένα νέο αυτοκίνητο και θα μπορούσε επιτέλους να αντέξει οικονομικά το ξεκίνημα μιας οικογένειας με τη σύζυγό του. «Ήμουν πολύ χαρούμενος πριν από αυτό», πρόσθεσε ο Hayes. «Αυτό απλά το απογειώνει». Αυτό συνέβη το 1998 και ο Hayes ήταν ακόμη ένας νέος 35 ετών. Αλλά όπως πολλοί νικητές τυχερών παιχνιδιών πριν από αυτόν, τα τεράστια προσδόκητα κέρδη φαίνεται να έχουν κάνει στον Hayes περισσότερο κακό παρά καλό. Αρχικά, σύμφωνα με πληροφορίες, η πρώην σύζυγός του πήρε τα μισά χρήματα του jackpot. Το 2018 ο Hayes βρέθηκε ένοχος για ληστεία πολλαπλών τραπεζών και καταδικάστηκε σε 33 μήνες φυλάκιση. Οι αρχές λένε ότι κατέφυγε στη ληστεία των τραπεζών για να συνεχίσει τον τρόπο ζωής του. Μάλιστα το FBI του έδωσε το παρατσούκλι του έμπειρου ληστή. Λίγα είναι γνωστά για το τι ακριβώς συνέβη στο Hayes τις τελευταίες 2 δεκαετίες. Αλλά το δικαστήριο άκουσε ότι έχει αποκτήσει συνήθεια χρήσης αξίας $1.000 εβδομαδιαίως και βρέθηκε να ζει μόνος του σε γκαράζ από την αστυνομία. Jay Sommers. Ο Jay Sommers ήταν μόλις 20 ετών το 1988 όταν έγινε ένας από τους 5 νικητές που μοιράστηκαν τα κέρδη λοταρίας των $28,9 εκατομμυρίων στο Μίσιγκαν. Ένας επαγγελματίας οδηγός αγωνιστικών αυτοκινήτων, ο Sommers σκόρπισε την πρώτη του ετήσια δόση των $290,000 αγοράζοντας 5 πολυτελή αυτοκίνητα. Δεν μπόρεσε να τα βγάλει πέρα με τους φόρους του και ζήτησε από έναν φίλο του γνώστη περί επιχειρήσεων να τον βοηθήσει να διαχειριστεί τα χρήματά του. Ο φίλος του λοιπόν φέρεται να άδειασε τον τραπεζικό λογαριασμό του Sommers επενδύοντας σε ύποπτα επιχειρηματικά εγχειρήματα που δεν πήγαν καλά. Ο Sommers κατέληξε να μηνύσει τον φίλο του και να γίνει ντελιβεράς σε πιτσαρία για να τα βγάλει εις πέρας. Η ιστορία του Jay μας δίνει ένα χρήσιμο μάθημα. Όταν χρειάζεστε βοήθεια για να αποφασίσετε τι να κάνετε με τα χρήματά σας, καλό είναι να βασιστείτε σε επαγγελματίες, όχι αμφίβολους φίλους. Σήμερα οι υπηρεσίες οικονομικού σχεδιασμού είναι διαθέσιμες στο διαδίκτυο και σε προσιτές τιμές από πιστοποιημένους χρηματοοικονομικούς σχεδιαστές που θα δώσουν προτεραιότητα στα δικά σας ενδιαφέροντα και όχι στα δικά τους επενδυτικά σχέδια. Sharon Tirabassi. Η Sharon Tirabassi ανήκει στην κατηγορία των τυπικών νικητών λαχείου που τα έκανε μαντάρα. Εξαργύρωσε μία επιταγή για 10,5 εκατομμύρια καναδικά δολάρια το 2004. Ήταν πολύ γενναιόδορη με την ξαφνική τύχη της και μοιράστηκε πολλά από τα χρήματα με φίλους και συγγενείς. Η πρώτη της κίνηση με τα απροσδόκητα κέρδη της ήταν να μοιράσει μεταξύ της οικογένειας $1 εκατομμύριο στους γονείς της και άλλα $1,75 εκατομμύρια μεταξύ των 4 αδελφών της. Όπως συμβαίνει συχνά με πολλούς νικητές του jackpot, η Tirabassi προσεγγίστηκε ξαφνικά από πολλούς φίλους, νέους και παλιούς, όταν διαδόθηκαν τα νέα για την νίκη της. Βοήθησε τους φίλους της να πληρώσουν το ενίκιό τους, δάνεισε μετρητά σε μία φίλη της οποίας ο σύζυγος ήταν στη φυλακή και έδωσε ακόμη και σε ορισμένους φίλους χρήματα για να ξεκινήσουν μία δική τους επιχείρηση. Δυστυχώς κάποιος από τους φίλους δεν τους ξαναείδε ποτέ και πολλά δάνεια δεν εξοφλήθηκαν επίσης ποτέ. Όσον αφορά για την ίδια, η Sharon ξόδεψε χρήματά της σε ρούχα σχεδιαστών, εξωτικά ταξίδια, πολυτελή πάρτι και άλλα είδη πολυτελείας όπως μία καντιλάκ αξίας $200,000. Χρειάστηκε λιγότερο από μία δεκαετία για να τα χάσει όλα. Επέστρεψε στη μερική απασχόληση ως οδηγός λεωφορείου. Ζει σε νοικιασμένο σπίτι αφού έχασε το σπίτι της όπως και το αυτοκίνητο. Το μόνο που της έμεινε είναι τα παιδιά της. Η Sharon αντιμετωπίζει τώρα δυσκολίες στο να υποστηρίξει οικονομικά τα παιδιά της. Αυτό δεν πρέπει να προκαλεί έκπληξη φυσικά, καθώς το μοναδικό εισόδημά της προέρχεται από τη χαμηλόμισθη εργασία της. Michael Carroll. Άλλος ένας νεαρός νικητής, ένας Βρετανός συλλέκτης απορριμμάτων με το όνομα Michael Carroll, ο οποίος ήταν 19 ετών όταν κέρδισε το ποσό των $14,4 εκατομμυρίων το 2002. Ας πούμε ότι ο Μάικλ τρελάθηκε λίγο με το μεγάλο χρηματικό ποσό που κέρδισε, αφού μετακόμισε σε μία έπαυλη, αγόρασε χρυσά κοσμήματα και εθίστηκε στα βρέθηκε στη φυλακή μερικές φορές και το χρηματικό έπαθλο χάθηκε μέσα σε 10 χρόνια. Αργότερα ο Κάρολ αποδέχτηκε μία δουλειά σε ένα εργοστάσιο μπισκότων στη Σκωτία, βγάζοντας μόλις $300 την εβδομάδα. Η πιο πρόσφατη εργασία του ήταν αυτή του διανομέα κάρβουνου, εργασία που του εξασφάλιζε τα προστοζήν του. Ο ίδιος τελευταία λέει ότι είναι ευγνώμων για τη δουλειά του και μία δεύτερη ευκαιρία στη ζωή.
Ο Κάρολ λέει επίσης ότι είναι ευτυχισμένος που είναι ζωντανός, νηφάλιος και έξω από τη φυλακή, ώστε να μπορεί να περνάει χρόνο με τη μικρή του κόρη. Τζάνετ Λι. Η Τζάνετ Λι ήταν η σπάνια νικήτρια λαχείου που επέλεξε να ξοδέψει τα ολοκαίνουργια πλούτη της για κάποιον άλλον εκτός από τον εαυτό της. Η Λι, μια μετανάστρια από τη Νότια Κορέα, δούλευε σε ένα κατάστημα με περούκες όταν κέρδισε $18 εκατομμύρια στο λαχείο του Ιλινόης το 1993. Αφού μετέφερε την οικογένειά της σε μια περιφραγμένη κοινότητα $100,000,000 στο Σεντ Λούι, ξόδεψε μεγάλο μέρος των ετήσιων δόσεών της ύψους $620,000 για φιλανθρωπικούς σκοπούς. Εκτός από το συνηθισμένο, την αγορά σπιτιού και αυτοκινήτου $100,000,000, η Λι φέρεται να δώριζε περισσότερα από $1,000,000 στο Πανεπιστήμιο της Ουάσιγκτον. Ακόμα, σύμφωνα με πληροφορίες, έδωσε $277,000 σε δημοκρατικούς πολιτικούς υποψηφίους. Δείπνούσε με τον Bill Clinton, τον Al Gore, ακόμη και τον πρόεδρο της Νότιας Κορέας. Δεν σταμάτησε όμως εκεί. $30,000 πήγαν στην οικογένεια ενός πάστορα της Νότιας Κορέας, ο οποίος είχε πεθάνει. Επίσης, ο Κορεατικός Αμερικανικός Σύλλογος του Σεν Λούι έλαβε ένα σπίτι από εκείνη. Ένας άλλος Κορεατικός Σύλλογος σχετικά με την υιοθεσία επίσης ωφελήθηκε. Η φιλανθρωπία της Λι ήταν ακριβή, αλλά σε συνδυασμό με τον εθισμό της στο Τζο, έχασε περισσότερα από $350,000 σε ένα χρόνο μόνο σε τραπεζικά δάνεια και χρεώσεις πιστωτικών καρτών. Το 2001, σε λιγότερα από μία δεκαετία, η Λι βρέθηκε στο πτωχευτικό δικαστήριο για να διακανονίσει τα χρέη της, τα οποία άγγιζαν τα $2,5 εκατομμύρια, ενώ στο όνομά της είχε μόλις $700. Άμπραχαμ Σέιξπιρ. Αφού κέρδισε $40 εκατομμύρια στο λαχείο στη Φλόριντα το 2006, ο Άμπραχαμ Σέιξπιρ υπήρξε παραπάνω από γενναιόδωρος με τα χρήματά του. Αν και έδωσε χρήματα σχεδόν σε οποιονδήποτε του ζήτησε, η καλοσύνη του δεν του εξασφάλισε ασυλίως προς την κατάρα των νικητών λαχείων. Ο Άμπραχαμ, ο οποίος εγκατέλειψε το σχολείο στο γυμνάσιο και δεν ήταν σε θέση ούτε να διαβάζει, κέρδισε το λαχείο όταν σταμάτησε σε ένα μαγαζί με έναν συνάδελφο και έδωσε στον συνάδελφο μερικά δολάρια για να αγοράσει λαχεία. Τα προβλήματά του ξεκίνησαν σχεδόν αμέσως. Ο συνάδελφός του τον πήγε στο δικαστήριο κατηγορώντας τον ότι έκλεψε τα δελτία και το jackpot. Ο Σέιξπιρ κέρδισε τη δίκη, αλλά τα προβλήματά του δεν τελείωσαν εκεί. Τόσοι πολλοί άνθρωποι ζητούσαν χρήματα από τον Σέιξπιρ που ο ίδιος είπε «Θα ήμουν καλύτερα αν ήμουν άφραγκος» και νόμιζα ότι όλοι αυτοί οι άνθρωποι ήταν φίλοι μου, αλλά τότε συνειδητοποίησα ότι το μόνο που ήθελαν ήταν απλά χρήματα. Στη συνέχεια συνάντησε την Ντίντι Μουρ, η οποία του είπε ότι ήθελε να γράψει για τις εμπειρίες του. Του είπε επίσης ότι θα βοηθούσε στη διαχείριση των χρημάτων του. Όταν συμφώνησε ο Άμπραχαμ, εκείνη άρχισε αμέσως να τα ξοδεύει για τον εαυτό της, αγοράζοντας για παράδειγμα ένα αυτοκίνητο Hammer και ένα Corvette. Πέρασε στην κατοχή της ακόμη και το σπίτι του. Προφανώς η κλοπή από τον Άμπραχαμ δεν ήταν αρκετή για τη Μουρ, η οποία τον σκότωσε και έθαψε το σώμα του κάτω από τσιμεντένιες πλάκες στο σπίτι του συντρόφου της. Η Μουρ έκανε ακραίες προσπάθειες για να κάνει να φαίνεται ότι ο Σέιξπιρ ήταν ακόμα ζωντανός, στέλνοντας ψεύτικα μηνύματα και προσπαθώντας να δωροδοκίσει την οικογένειά του για να πει ότι τον είδε. Το έγκλημα της Μουρ ανακαλύφθηκε και καταδικάστηκε για δολοφονία πρώτου βαθμού. Τελικά ίσως η συνέχεια της ζωής του Άμπραχαμ μπορεί να ήταν πολύ καλύτερη αν κρατούσε τα $5 που είχε στην τσέπη του τη μέρα που αγόρασε το λαχείο. Λάρα και Ρότζερ Γκρίφιθς. Αυτό το βρετανικό ζευγάρι όχι μόνο είδε τα κέρδη πολλών εκατομμυρίων λιρών από το λαχείο τους να εξαφανίζονται, αλλά και τον γάμο τους να καταρρέει. Πριν από αυτό το αξέχαστο γεγονός, το ζευγάρι δεν είχε ποτέ διαμάχες και ζούσε μια ήσυχη και ευτυχισμένη ζωή. Η Λάρα και ο Ρότζερ Γκρίφιθς ασπάστηκαν πλήρως τον πολυτελή τρόπο ζωής μετά τα προσδόκητα κέρδη των 1,8 εκατομμυρίων λιρών ή $3,5 εκατομμυρίων το 2005. Όμως οι άφθονες δαπάνες όπως ένα πολυτελές σπίτι, μία Πόρσε, πολυδάπανες διακοπές σε Ντουμπάι, Μονακό και Νέα Υόρκη, αλλά και οι κακές επενδύσεις προκάλεσαν γρήγορα δυσαρμονία μεταξύ του ζευγαριού. Η περιουσία τους τελείωσε το 2010 όταν μία πυρκαγιά ξέσπασε στο ανασφάλιστο σπίτι τους, αναγκάζοντάς τους να πληρώσουν ένα σκασμό λεφτά σε επισκευές και σε προσωρινές κατοικίες για 7 μήνες.
Ο 14 ετών γάμος των Griffiths έληξε όταν ο Ρόμπερτ έφυγε από το σπίτι και μία εβδομάδα αργότερα αποκάλυψε ότι η περιουσία τους είχε εξαφανιστεί. Το 2013 είπε στην εφημερίδα The Sun ότι είχε μόλις 7 λίρες στο όνομά του, ενώ η Λάρα επιβίωνε με οικονομική υποστήριξη από τη μητέρα της. Αμάντα Κλέιτον. Η Αμάντα ζούσε μία ζωή με προβλήματα προτού η τύχη της χτυπήσει την πόρτα και κερδίσει το τυχερό λαχείο. Από το 2010 ζούσε από την κοινωνική πρόνοια και κατέβαλε αγώνα για να καλύψει τις ανάγκες της. Το 2011 όμως κέρδισε $1 εκατομμύριο στο λαχείο και ο καθένας θα σκεφτόταν ότι τα προβλήματα επιβίωσής της θα τελείωναν εδώ. Στην πραγματικότητα όμως τα προβλήματα είχαν άλλη τροπή. Δεδομένου ότι τα αρχεία των λαχείων βγαίνουν στη δημοσιότητα, τα ΜΜΕ και η αστυνομία αποφάσισαν να σκαλίσουν λίγο στην υπόθεση της Αμάντα μετά τη νίκη των $1 εκατομμύριο. Αποδείχθηκε τελικά ότι η 24χρονη γυναίκα από το Detroit έκανε κάτι πολύ βρώμικο. Παρόλο που κέρδισε ένα ποσό επταψήφιο, εξακολουθούσε να λαμβάνει χρηματική βοήθεια από την πρόνοια. Αφού τη τζακώσανε, προσπάθησε να χρησιμοποιήσει τη δικαιολογία ότι τα χρειαζόταν. Ποιος χρειάζεται ακόμα τα κουπόνια σύντησης και τις επιταγές από την κοινωνική πρόνοια μετά την προσθήκη $1 εκατομμυρίου στον τραπεζικό του λογαριασμό? Το δικαστήριο δεν ήθελε να ακούσει τις δικαιολογίες της και καταδικάστηκε σε 9 μήνες δικαστικής επιτήρησης, ενώ αναγκάστηκε να επιστρέψει όλα τα χρήματα που έκλεψε. Ωστόσο, τα δυσάρεστα γεγονότα δεν σταμάτησαν εκεί. Μία ακόμη πιο απέσια μοίρα την περίμενε. Μόλις ένα χρόνο αργότερα βρέθηκε νεκρή σε ένα επικίνδυνο μέρος της πόλης, νεκρή από υπερβολική δόση. Τα προβλήματά της δυστυχώς δεν λύθηκαν με τα χρήματα. Αντιθέτως, όπως αποδείχθηκε, τα έκαναν όλο και μεγαλύτερα. Πώς σας φάνηκαν οι ιστορίες αυτών των, ας πούμε, τυχερών ανθρώπων? Πού πιστεύετε ότι οφείλεται η κακή διαχείριση των χρημάτων που κέρδισαν? Γράψτε μας τη γνώμη σας παρακάτω στα σχόλια και πείτε μας αν έχετε κι εσείς κερδίσει κάποτε κάποιο λαχείο. Μην ξεχάσετε να κάνετε like στο βίντεο αν σας άρεσε και εγγραφή στο κανάλι για ακόμη περισσότερα.